ξύπνησε. Ποιος το δικάζει? Ναι, κάνα κουτί. Αυτό έχει και ήχο. Δηλαδή ότι μαλακίες δεν με τις ακούς τώρα. Λευκό έχουμε κυρία μου. Κάνει, λευκό. Θες από αυτό ή από εκείνο? Τέτοιο ή τέτοιο που είναι? Τραβάει βίντεο απλά. Τραβάει βίντεο. Καλώς το να. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας, μωρέ. Τι κάνεις? Η μικρή. Πάρτο είναι. Φέρτο. Ναι. Η κόρη σου να το πάρει.